Ως φανατικός χρήστης της Apple, παρακολουθώ συχνά τις εξελίξεις γύρω από τους υπολογιστές της εταιρείας. Πριν λίγες μέρες, σε ένα περιοδικό, υπήρχε μια είδηση σχετικά με το νέο υπολογιστή που έχει εισάγει στην αγορά, το μοντέλο 2C. Διαβάζοντας τα χαρακτηριστικά του, με εντυπωσίασε το γεγονός ότι το διαφημίζουν ως τον πρώτο τους φορητό υπολογιστή. Μόλις γύρισα από την οδό στο τουρνάρι με 4 κουτιά και είμαι έτοιμος να τα ανοίξω ένα-ένα. Στο πρώτο κουτί υπάρχει οθόνη. Έχει στρογγυλεμένες γωνίες και φυσικά το ιδιαίτερο μήλο σε περίοπτη θέση. Στο δεύτερο κουτί υπάρχει η βάση της οθόνης, πολύ στιβαρό εξάρτημα. Στο τρίτο κουτί υπάρχει εξωτερική μονάδα για τη δισκέτα 5,25. Θα μου χρειαστεί και σε λίγο θα πάρει φωτιά με τα παιχνίδια που θα παίξω. Μετά από τόσα κουτιά έφτασε η στιγμή να ανοίξω το κουτί με τον υπολογιστή. Ήδη με είχε γοητεύσει από την παρουσίαση στο άρθρο και με την επίδειξη που μου έκανε ο πολιτής στο κατάστημα, όμως είναι άλλη αίσθηση να κρατάς στα χέρια σου τον δικό σου υπολογιστή. Το πληκτρολόγιο είναι εντυπωσιακό. Έχει καλοσχεδιασμένα τα πλήκτρα και βρίσκω πολύ όμορφες τις γραμμές που έχουν βάλει στην επιφάνεια του υπολογιστή. Όπως πάντα η Apple μας εκπλήσει με το σχεδιασμό της. Ναι, ίσως να μην είμαι αντικειμενικός, αλλά τώρα που το έχω συνδέσει και το καμαρώνω, θεωρώ πως είναι ένα πανέμορφο μηχάνημα που ζηλεύουν οι άλλες εταιρείες. Ανυπομονώ να παίξω παιχνίδια. Ας δοκιμάσω το Froggy. Για να δω πόση ώρα θα μου πάρει για να περάσω στην απέναντι πλευρά. Λατρεύω την εταιρεία Apple και διαβάζω κάθε τι γύρω από αυτή. Θα ήθελα να δω μια μέρα να υπάρχει και ένα ελληνικό περιοδικό μόνο για αυτή. Και με τι όνομα? Μα φυσικά το προφανές.